First of all, I want to make a congratulations to my teammates. We leave our heart on the court. We show the true team spirit and team character because it was 12 points behind and we believe that we can beat a very good team upon Patras. At the end, I think we deserve it because we fight, we didn't give up and we won the game at the end. Πρώτα απ' όλα θέλω να δώσω τα συγχαρητήρια στην ομάδα μου γιατί αφήσαμε το ό,τι καλύτερο μπορούσαμε στο γήπεδο. Ήμασταν πίσω για 12 πόντους και μπορέσαμε με την ομαδικότητα και με το ομαδικό πνεύμα να γυρίσουμε το παιχνίδι και να κερδίσουμε. Be a difficult game for us. First half we play very good in defense, but second half we know that Drama have a good team and last quarter is very bad for us. And our offense is no good and Drama score some 3-point shot and some layups and we are lost. Παίξαμε, ξεκινήσαμε στο πρώτο, στην πρώτη περίοδο πολύ δυνατά. Σκοράραμε και παίξαμε πάρα πολύ καλή άμυνα και σκοράραμε εύκολα. Δεν ξέρω τι έγινε στο δεύτερο ημίχρονο, όχι στο δεύτερο, στο τρίτο δεκάλεπτο και στο τέταρτο. Μας αδικήσαν πάρα πολύ οι διαιτητές. Δεν παίξαμε καλή επίθεση, δεν κάναμε καλές επιθέσεις. Και χαλάρωσε και η άμυνά μας και χάσαμε κάποια lay-up και κάποια shoot που δεν έπρεπε να τα χάσουμε. Και γι' αυτό πιστεύω χάσαμε το παιχνίδι. I believe it was not a great basketball game to watch, but it was very hard and intense game for 40 minutes. Καλησπέρα. Πιστεύω ότι δεν ήταν κανένα τρομερό παιχνίδι για να δει ο κόσμος, αλλά είδαμε τρομερή ένταση και στα 40 λεπτά. If you see the percentage of the 3-point shot, it's probably very bad for Patra and for us also. Είδαμε ότι τα στατιστικά στα τρίποντα ήταν πολύ χαμηλά και για εμάς και για την Πάτρα. But I believe two teams play very good defense. Αλλά πιστεύω και οι δύο ομάδες παίξαν πολύ δυνατή άμυνα. Especially Patra did great job on the zone press 1-2-1-1 that we was ready for this but not enough ready because we lost many balls on this. Πιστεύω ότι η Πάτρα έπαιξε πάρα πολύ δυνατή άμυνα, ειδικά στο εναντίον και στη ζώνη. And they did great job denying the inside game for us for most of the time. They did very good job on switching and we stopped moving the ball, especially in the first three quarter. We didn't have good choices. Most of the shots was bad shots. And also defensively, we didn't have the usual rhythm because of these turnovers and not very good shot selection. But the team continued being focused, even there was 12 points down in one moment. And from the defense in the last quarter, got a little bit better rhythm in offense, scored some important shots. Patra entering the problem from our defense to make baskets continuously. And in the end was possession, 1-2 possession, they decide the game like it's always in basketball. Ειδικά δεν μας άφησε η Patra να παίξουμε, να βάλουμε εύκολα καλάθια και ειδικότερα έπαιξε πολύ δυνατά. Ήμασταν σε κάποια φάση 12 πόντους κάτω και προσπαθήσαμε με την περιβατικότητα και την μαχητικότητα των παιχτών να γυρίσουμε το παιχνίδι και το γυρίσαμε. Ειδικά βλέπουμε ότι στο τέταρτο και στο τρίτο δεκάλεπτο υπήρχε η εναλλαγή της μπάλας πάρα πολύ γρήγορα και κυρίσαμε το παιχνίδι από τις επιθέσεις στο τέταρτο δεκάλεπτο. I mean, congratulations to my players because they didn't put their heads down and this was our big problem in the past and they continue fighting in the moment that the game was looks like it's lost. And we get energy from our defense, from a couple of steals, from good decisions in offense, and make Patra to make longer offenses without clear decisions. And I believe this decides the game in the end. Συγχαρητήρια, θέλω να δώσω στους παίκτες μου γιατί δεν άφησαν το παιχνίδι να εξελιχθεί μια σκληρή για μας. Πολεμήσανε, παρόλο που ήμασταν 12 πόντους κάτω, μπορέσαν και άλλαξαν το παιχνίδι και τους ευχαριστώ γι' αυτό. And congratulations to Patra for good game and I wish them good luck to my friend Nikos. To them and in the future. Καλή τύχη στην Πάτρα και καλή τύχη και στον Νίκο τον Πετούλα. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια στον coach και στη Δράμα για την νίκη. Εμείς θεωρώ ότι στο αμυντικό κομμάτι και ότι έχει σχέση με την άμυνα πάμε αρκετά καλά. Εκεί που ξέρουμε ότι πρέπει, τι πρέπει να κάνουμε, να κλέψουμε την μπάλα, να πιέσουμε. Είμαστε σε καλό δρόμο.
Στην επίθεση αντιθέτως, με τη μήνυ συμμετοχή του Πέτρο Πιτσί ακόμα και του Βουίλσον, έχουμε ένα πρόβλημα στο εξωτερικό σου, τη διέτρα θέση 4. Φαίνεται στα στατιστικά ιδιαίτερα των δύο τελευταίων παιχνιδιών, ακόμα και τη Λευσίνα που έχουμε 4 στα 37 από τη μάμη στα τελευταία 2 στον τρίποντο. Και κάτι ανάλογο νομίζω είχαμε 3 στα 20, 4 στα 20 με την Λευσίνα. Αυτό είχε ένα αποτέλεσμα να προσπαθούμε να βρούμε διαδρόμους κοντά στο καλάθι. Οι αντίπαλοι συνήθως το σκάουτινγκ ξέρουν ότι στη θέση 4 αστερούμε σε σουτ. Και αυτό μας δημιουργεί προβλήματα όσον αφορά το ρυθμό και να το ανοίγουμε τις άμυνες. Συν τη άλλη, όταν φέρουμε τα δύο τελευταία παιχνίδια στου 65 πόντου και δεν μπορούμε να βάλουμε 66, και έχοντα σε τόσο κακή ημέρα τα γκάρ μα και κάνοντα λάθη αβίαστα, δηλαδή έχουμε κατοχή, χάνουμε την μπάλα και το πληρώνουμε καλά και φάουλ, όταν εμεί μπορούμε να κάνουμε τρίτο φάουλ, θα σταματήσουμε να πάει μπάλα απ' έξω. Όταν δεν πιεζόμασταν. Όποιο λάθο κάνουμε στο zone press, μπορούμε να το δικαιολογήσουμε. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι το τελευταίο καιρό έχουμε σε πολύ κακή ημέρα τα γκάρ. Σε κακή περίοδο, τα τρία playmaker. Και τα λέω γκάρ ενώ playmaker. Γιατί ο Μπόλτς δεν μπορεί να έχω σαφή κριτήριο. Έπαιξε την 27 λεπτά, αλλά την ώρα που χρειαζόμαστε ήταν έξω λόγω ότι γίνεται σαφά. Πρέπει να καταλάβουμε ότι το πρόγραμμα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν υπάρχει παιχνίδι που θα είναι εύκολο είτε εντός είτε εκτός και πρέπει για 40 λεπτά να είσαι προετοιμασμένος. Παιχνίδι να γυρίζει 12 πόντους, δεν τα κερδίσαμε επειδή τα κερδίσαμε την άμυνα. Δεν μπορείς να βάλεις. Εμείς χάσαμε στους 12 πόντους 4 φορές το αμυντικό rebound και φάγαμε 2 καλάθια κεφάλου και συν ένα καλάθι κεφάλου που φάγαμε πριν σε κλέψιμο και δεν σταμάτησαμε την μπάλα. Φάγαμε 8 πόντους σε ένα λεπτό. Η συνέχεια είναι δύσκολη. Σίγουρα θα γίνει αλλαγή του Taylor με τον Wilson. Άλλωστε το έβαλε στα αποδυτήρια ότι δεν θα είναι στην ομάδα. Και για λόγους αγωνιστικούς αλλά και εξαγωνιστικούς. Τους είπα ότι αυτοί που θα έρθουν τις διακοπές μετά από διακοπές εισαγωγικά 2-3 μέρες, την Τετάρτη, να είναι έτοιμοι για να ακολουθεί ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι με την Κυφσιά και πρέπει να το κερδίσουμε. Ούτε έκανες μια ήττα από μια ομάδα που έχει τους ίδιους στόχους στην έδρα σου. Όπως μια εντός, μια εκτός νίκη μπορεί να σε ανεβάσει, έτσι μια εντός μπορεί να σε φέρει πίσω. Ακόμα στο τέλος του πρωταθλήματος θα δούμε τι κάναμε καλά και τι δεν κάναμε καλά. Σίγουρα δεν είναι ότι καλύτερο να χάσει εντός έδρας από ομάδες με τους ίδιους στόχους.